Καληνύχτα, Γλώρια. Καληνύχτα, ευχαριστώ. Πέρασε υπέροχα. Αμάριστα, Επιτροπή Υποδοχής. Τι πάθατε? Τα συνηθισμένα. Δεν ήταν αρκετά κύριος μαζί σου. Ποτέ δεν είναι κύριοι αυτοί που γνωρίζεις τυχαία. Άνθρωποι που συναντάς στα ξενοδοχεία. Δεν έχω τέτοια πέτηση. Τότε, γιατί βγαίνεις μαζί τους? Θεέ μου, εύχομαι να Είπα! γίνεις. Τότε γιατί βγαίνεις μαζί τους? Γιατί δεν θέλω να μείνω εδώ μαζί σου, ικανοποιήθηκες. Η φωνή σου είναι βραχνή. Η φωνή μου είναι πάντα βραχνή. Και το βρίσκεις σωστό να βγαίνεις έξω έτσι? Είναι σωστό, ολόσωστο. Είμαι η προσωποποίηση της Σοφίας, της Φίγκα της Αιγύπτου. Θα γίνει αντικατάσταση, θα πάω εγώ στη θέση της. Είσαι νευρική. Μπαμπά. Φαίνεται από τον τρόπο που μιλάς. Έμαθα διέλυσες τον αραβόνα σου με το Βέρνο. Εδώ ξυλώθηκε η φόδρα. Μου είπε ότι κατάφερες Κατάφερα τι? να σε συζητάνε στα μπουρία των ξενοδοχείων. Μπράβο, μου χαίρομαι. Γιατί να πληρώνω κάποιον να μου κάνει τις δημόσιες σχέσεις. Ο Βέρνον είπε ότι κοιμάσαι με ξένους. Περαστικούς από το ξενοδοχείο Πλάντες. Δεν μου πεις. Μου είπε πως σήμερα ήσουν με κάποιον που η αστυνομία του είχε απαγορεύσει να είναι στο Blue Mountain. Ο Βέρνον παλάβωσε, λέει ψέματα. Όχι, εσύ παλάβωσες. Σίγουρα θα παλαβώσω. Αν δεν ξεφύγω από αυτή την αποπληκτική ατμόσφαιρα. Και πού θες να πας? Άνεργη και στην κατάστασή σου. Α, στο Μαϊάμι. Πήγε 2,5. Το ξέρω. Τόσες ώρες μόνο το ρολόι κοιτάζω. Όλες τις άλλες φορές που έβγαινα δεν ήξερες ούτε. Όχι. Ναι, αλλά κοιμόσουν. Όχι. Σε πιστεύω, και τα χάλια. Ίδια ο Χάρος! Εσύ να δεις. Ο Χάρος που γυρνάει από πάρτι μεταμφιεσμένων. Τώρα τελευταία άκουσα πολύ καλά λόγια για την εμφάνιση. Σίγουρα. Σαρκαστικά σχόλια από ανθρώπους που σε κοροϊδεύουν πίσω από την πλάτη σου. Γιατί να με κοροϊδεύουν? Γιατί εσύ τους δίνεις το δικαίωμα. Φυσικά! Ύστερα από 10 μήνες κλεισούρα σε αυτή την πόλη που μοιάζει με βάλτο! Πώς να κοινοβολώ όπως παλιά. Ξέχνα τις ακτινοβολίες και προσγειώσου. Τράβαμε εσύ στοιχεία αν μπορείς. Μίλησα και με τον γιατρό σήμερα. Ταράχτηκε όταν έμαθε πόσο συχνά βγαίνεις έξω. Μου είπε και για τις εξετάσεις σου. Δεν ήταν αρκετά καλές. Τι σου είπε? Μου είπε πως η ιστή των πνευμόνων σου θα θρέψουν. Αν βοηθήσεις την κατάσταση. Θα με πιάνει απελπισία. Έχω ανάγκη να βγαίνω, δεν μπορώ να μένω κλεισμένη εδώ μέσα. Είσαι υπερκινητική. Δεν μπορώ να κάθομαι εδώ μέσα και να περιμένω να συμβεί κάτι. Να βάφω τα νύχια μου, να χτενίσω τα μαλλιά μου και να περιμένω τη Δευτέρα παρουσία. Τι λέει ο γιατρός, αυτό θέλει να κάνω? Όχι βέβαια. Χαίρομαι που το ακούω. Ο Βέρνον είναι... Ο Βέρνον είναι! Γιατί είναι εσένα αυτό σου αρχή? Ο Βέρνον είναι έτοιμος να σε παντρευτεί αν πάρεις μυαλό. Ο Βέρνον δεν εκπροσωπεί το μέλλον που ονειρεύομαι για τον εαυτό μου. Το ίδιο έλεγες και πριν από 10 χρόνια. Ισχύει ακόμη. Υπάρχει μεγάλη διαφορά ανάμεσα στο παρελθόν και στο μέλλον. Αυτό το γνωρίζω. Το παρελθόν μεταδίδει πάντα σε βάρος του μέλλοντος. Πήγαμε από το μερικέ σήμερα και αγόρασα το ρόλο. Κοίτα, που έχει μέσα την αγγελία. Αδέσμευτη! Ναι! Αδέσμευτη. Και αυτή τη σεζόν πρωταγωνίστρια. Ενζενή, 27 χρονών. Ξανθιά, βοηθευτική. Ύψος 5,2 πόδια. Βάρος 114 λίμπρες. Μεταλλέδος στο χορό και στο τραγούδι. Επιδεικτική στην εκμάθηση ρόλων. Διαθέτει θαυμάσια καρταρόπα. Γράψατε, τηλεγραφήσατε. Gloria Lagrin, Blue Mountain. Blue Mountain, Mississippi. Πώς φαίνεται? Γεμάτο ανακρίβειες. Όχι δα. Μα καλά. Δεν μπορείς να ξεχωρίσεις την αλήθεια από το ψέμα. Τι 27. Είσαι σχεδόν 32, Γλώρια. Δεν μου φαίνεται. Σου φαίνεται. Κανείς δεν μου το έχει πει. Ποιος να στο πει και πώς. Να στο φωνάξουν τυχαία στον δρόμο. Θες να μου κλονίσεις την αυτοπεποίθηση. Να με κάνεις να νιώθω σκουπί. Τι λέω, είχα κι εγώ άσχημες στιγμές όπως όλοι στο θέατρο. Αλλά δεν τελείωσα ακόμα. Δηλαδή με θεωρείς ξοφλημένη. Κάθεσαι κάθε βράδυ σε αυτό το παλιό καναπέ και με περιμένεις από κάτω. Μα το Θεό. Τα μάτια σου με κοιτάνε σαν να μου παίρνουν μέτρα και το φέρνουν. Αλλά εγώ θα σου ξεφύγω! Σταμάτα! Δεν μου λες εμένα σταμάτα! Είσαι πιωμένη. Είσαι άρρωστη. Το πρόσωπό σου καίει από το πυρετό. Και τα χάλια. Το φόρεμά σου σκίστηκε. Δεν με νοιάζει. Το βλέπεις. Εδώ στη μέση.
Όσα άλλα. Όλα διορθώνονται. Όλα διορθώνονται, είναι ζήτημα χρόνου. Πολύ αισιόδοξη μου είσαι. Φυσικά. Οι άνθρωποι πεινάνε και εμείς στο στομάχι τους με αισιοδοξία. Γίνεται αυτό που συμβαίνει με το νερό και τα χόρτα. Μου την ψευδέσει ότι φάγανε ένα καταπληκτικό γεύμα. Δεν έχασα την αισιοδοξία μου, μητέρα. Ούτε θα τη χάσω ποτέ. Αυτός γυρνούσαμε με το αυτοκίνητο και έξω έβρεχε, σκεφτόμουν ότι αύριο θα είσαι τέσσερα στο κρεβάτι. όχι. Τότε τι σκεφτόσου. Τι αύριο θα μου προτείνουν ένα καταπληκτικό ρόλο στον Broadway. Εγώ είμαι καλλιτέχνης, μητέρα. Έχω την ανάγκη να εκφραστώ, δεν μπορώ να κρατάω άλλο αυτό το πάθος μέσα μου. Τι είδους έκφραση είναι αυτή? Είναι μια κραυγή. Βγαίνει από την ψυχή. Τα πουλιά το είπα. Η βροχή θα συνεχιστεί για πάντα. Κλείσε το παράθυρο. Όχι. Θα κρυώσει το στήθος σου. Στο σκέφτομαι ότι γεννήθηκα στο Blue Mountain. Το γαλάζιο όλος. Το είδανε το όλος, κούβα είναι! Οι Μπάσετ απέναντι έχουν ακόμα αναμένο το φως. Η κυρία Μπάσετ είναι έτοιμο-θάνατη. Πρέπει να το καταλάβω. Σε αυτή την πόλη οι άνθρωποι ανάβουν τα φώτα μόνο όταν είναι να πεθάνει κάποιος. Ένα μονάχα αγόρι μου άρεσε από εδώ πέρα, μητέρα. Ο Ρεντάλισον. Που έπεσε από το φορτηγό του και με σακάτης. Και σακάτης για να χάσει λιγότερα από σ' εγώ. Γιατί? Εσύ τι έχασες? Τα φτερά που είχα πάνω στα παπούτσια του χορού. Πάλι βλακίες λες. Δεν τα έχασα όλα μαζί. Έλειωσαν σιγά σιγά από τον ήλιο. Πως τα φτερά εκείνου του αρχαίου Έλληνα που ήθελε τόσο πολύ να πετάξει. Λιώσανε σιγά σιγά από την βροχή. Δεν θυμάμαι. Παραμιλάς από τον πυρετό. Ωραία, και εγώ είχαμε ένα δικό μας κλαμπ. Με δύο μονάχα Έλληνες. Εμένα και εκείνο. Είχαμε και δικό μας έμβλημα. Βέβαια, και εσωτερικό κανονισμό. Πρώτος του κανόνας ήταν πως ό,τι και να συμβεί, δεν θα σταματήσουμε ποτέ να προχωράμε προς το εμπρός. Ο καημένος ο Ρεντ. Δεν κατάφερε ποτέ να τηρήσει αυτόν τον όρο. Μην κάνεις αστεία με αυτά τα πράγματα. Δεν λέω, ήταν ατίθασος και ανεύθυνος. Όμως το τέλος ήταν τραγικό. Πηγαίναμε για μπάνιο στο ρέμα του Μη μου πεις. Τα διαρρίσματα της ηλικίας. Πήγα στο Τζεγένο τον τόματα. Όταν έφτασε ήταν ήδη νεκρός. Άργησα 10 λεπτά και τον είχαν σκεπάσει με ένα λευκό σεντόνι. Το σεντόνι δεν ήταν αρκετά μακρύ και τα μαλλιά του εξήχαν από τη μία πλευρά. Μπράβο, εσύ τα κατάφερες, είπα. Όχι, θα έχεις ανάγκη πια τα πόδια σου. Σε ποιον το είπες? Τίποτα μονολογούσε. Πήγα από τη σχολή του μπαλέτου σήμερα να κάνω σας κλείσιμο. Δεν έχω τον αέρα που είχα παλιά. Τώρα αλλά όμως είμαι εντάξει. Μην περιμένεις να γίνεις όπως ήσουν πριν. Δεν μπορώ, λες, Όχι βέβαια, έχεις αμοπτήσεις. Σταμάτα! Σταμάτα, μητέρα! Μόνο ένα ψέμα λέει στην αγγελία. Αυτό το αδέσμευτη είναι ψέμα. Γιατί δεν είμαι αδέσμευτη. Είμαι δεσμευμένη για πάντα. Πιασμένη σε παγίδα. Όπως κι εγώ. Δεν έχω χάσει την πίστη μου. Απλώς. Δεν είχα τόσο τύχη τώρα τελευταία. Να έχω να λέω κάτι καλό στον εαυτό μου.